Κορακάκη κατεβαίνει, έτσι. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, να πούμε πάνω σε αυτό που έλεγε ο Γιώργος για την προετοιμασία της, ότι Νάτι Άννα. Για το ένα αγώνισμα πήγαινε για προπόνηση στη Θεσσαλονίκη, για το άλλο στη Δράμα. Αυτό είναι απάνθρωπο. Είναι απάνθρωπο, δεν μπορείς να κάνεις. Δάφνο Στεφανωμένη, Ελληνίδα Ολυμπιονίκη, στην αγκαλιά της κολλητής της φίλης τώρα, έτσι Γιώργο. Βλέπουμε τώρα την Άννα Κορακάκη πνιγμένη στις αγκαλιές της μητέρας της και του αδερφού της. Από μακριά της βάλανε και το στεφάνι από ελιά, το κόκκινο, 2 στεφάνια και για τον πατέρα και για την μητέρα. Φυσικά τώρα που να μπορέσουμε να σας να τη δείτε. Βλέπουμε λίγο στη γωνία, κλέβουμε όπως λέμε στη δική μας γλώσσα λίγο το πλάνο και βλέπουμε λίγο την αγκαλιά. Είναι η Άννα Κορακάκη στην αγκαλιά της μητέρας της, είναι και η φίλη της εκεί η κολλητή, είναι και ο αδερφός της, θα κατέβησε λίγο και ο πατέρας της. Είναι η πιο... Την προσέχει η Μανούλα. Είναι η πιο καλύτερη στιγμή νομίζω, διότι τα λόγια είναι περιττά. Νομίζω η εικόνα μετρά και τώρα σε λίγα λεπτά, σε μισό λεπτό, 1 λεπτό το πολύ, η Άννα Κορακάκη θα βρίσκεται εδώ δίπλα μας για να κάνει τις δηλώσεις. Βλέπουμε και τον πατέρα. Δηλώσεις εδώ στην πρωτεύουσα της Μακεδονίας στη Θεσσαλονίκη. Ναι, βλέπουμε και τον πατέρα ο οποίος κατέβηκε και κουβαλάει και τα μπαγκάζια, έχει τα βάρη της οικογένειας. Το απορριμματοφόρο, ρε παιδιά, δεν μπορούμε να πούμε να φύγει λίγο. Ο οποίος πατέρας ομολόγησε ότι δεν ήθελε να βλέπει τη στιγμή του τελευταίου γύρου του αγωνίσματος πριν το χρυσομετάλλιο, αλλά περίμενε να ακούσει τις ιαχές από την μικρή κερκίδα, την ελληνική, εκεί μέσα στο σκοπευτήριο, για να καταλάβει ότι. Για να βεβαιωθεί, Κώστα, έτσι. Ναι, προφανώς τον είχε φάει το άγχος και είναι δικαιολογημένο. Την ίδια ώρα όμως που η Ολυμπιονίκης μας ήταν τέρας ψυχραιμίας. Απίστευτη αυτοσυγκέντρωση. Καλά, είναι και ένα άθλημα, Κώστα, στο οποίο πρέπει να είσαι τέρας ψυχραιμίας. Θα μου πεις τώρα όλα τα αθλήματα πρέπει να είσαι πολύ ψυχραιμός. Αλλά για να συγκεντρώσεις το βλέμμα σου εκεί και να έχεις αυτό το 297 στα 300, ας πούμε, είναι. Να μην σου ξεφεύγει ούτε χιλιοστό. Και με σταθερό χέρι. Ναι. Γιατί όλοι το βλέπουμε από μακριά, αλλά όποιος το πιάσει το πιστόλι στα χέρια του. Ναι. Λοιπόν, βλέπουμε την διαδικασία που ακολουθείται στο αεροδρόμιο Μακεδονικά με το τέλος των Ολυμπιακών Αγώνων. Θα επιστρέψει και η. Και δεν είναι το στρεσάρισμα, δεν είναι μόνο του αγώνα, είναι όλων των ημερών πρώτων Ολυμπιακών Αγώνων. Εδώ βλέπουμε την Άννα να φυλάει την φίλη της. Υποπτεύουμε ότι πρέπει να είναι η καλύτερη της φίλη αυτή, έτσι. Γιώργο Μίνο, σε ακούμε. Τα λόγια είναι περιττά. Λοιπόν, η μεγάλη στιγμή εδώ στο αεροδρόμιο Μακεδονία, όπου η Άννα Κορακάκη μαζί με τον αδερφό της που κρατάει και αυτός σε μια ανθοδέσμη και κάποια δώρα, η φίλη της, ο πατέρας της, μαζί και η μητέρα της.